Κυρίες και κύριοι, όπως κάθε μέρα, στα πλαίσια της προεκλογικής αυτοδιοικητικής επικαιρότητας, έτσι και σήμερα φιλοξενούμε πολιτικούς υποψήφιους της τοπικής αυτοδιοίκησης που καλούνται να τοποθετηθούν, να καταθέσουν τις προτάσεις τους και να απαντήσουν σε ερωτήματα που θέτουμε και που σχετίζονται πάντα με την μετεκλογική αυτοδιοικητική τους δράση. Έχουμε λοιπόν απόψε μαζί μας 5 υποψήφιους περιφερειακούς συμβούλους από ανάλογους συνδυασμούς που κλήθηκαν να τοποθετηθούν και να εκφράσουν τις απόψεις τους εντός 3 λεπτών σε κάθε ερώτημα που θα θέσουν. Η σειρά της παρουσίασης και το πρώτο ερώτημα θα γίνουν βάσει της κοινοβουλευτικής δύναμης που διατηρεί το κόμμα το οποίο υποστηρίζει τον κάθε υποψήφιο, ενώ εφόσον ολοκληρωθούν τα ερωτήματα, οι υποψήφοι θα έχουν στη διάθεσή τους από 1 λεπτό να απευθυνθούν στους πολίτες και να στείλουν το δικό τους μήνυμα στους ψηφοφόρους λίγες ημέρες πριν στηθούν οι κάλπες. Καλωσορίζουμε λοιπόν την κυρία Ελένη Μεντεσίδου, νομαρχιακή σύμβουλο Κοζάνης και υποψήφια περιφερειακή σύμβουλο στον συνδυασμό του Γιάννη Παπαϊορδανίδη, Αρχίζουμε Μαζί, τον κύριο Γιάννη Αντωνιάδη, αντινομάρχη Φλόρινας και υποψήφιο περιφερειακό σύμβουλο στον συνδυασμό του Γιώργου Δακή, Συμμαχία των Πολιτών για τη Δυτική Μακεδονία, τον κύριο Τάσο Τσαούσογλου, υποψήφιο περιφερειακό σύμβουλο στον συνδυασμό του Αντώνη Κύρνα Εναλλακτική Δράση, τον κύριο Νικόλαο Καρπουανίδη, υποψήφιο περιφερειακό σύμβουλο υποψήφιο περιφερειακό σύμβουλο στο συνδυασμό του Παύλου Αλτίνη και τον κύριο Στέφανο Πράσο, υποψήφιο περιφερειακό σύμβουλο με την αντικαπιταλιστική ανατροπή. Καλησπέρα σας κύριοι. Κυρία Μεντεσίδου. Κύριοι, τα ερωτήματα είναι απλά και κατανοητά, χρήζουν όμως μιας βαθύτερης ανάλυσης. Όπως ξέρετε, η περιφέρεια πλέον της Δυτικής Μακεδονίας πρωτοστατεί στην ανεργία, πανελλαδικώς. Και σας ρωτώ, τι μέτρα μπορεί να πάρει η νέα αιρετή περιφερειακή διοίκηση για τη στήριξη της απασχόλησης? Με τον κύριο Πράσο θα κλείσουμε το πρώτο ερώτημα. Κύριε Πράσο. Εμείς πιστεύουμε καταρχήν ότι η ανεργία δεν αφορά μόνο την Δυτική Μακεδονία, παρότι έχει αυξημένα ποσοστά. Εντάσσεται στη γενικότερη ιδεολογική πολιτική διαπάλη, στην ταξική πάλη που γίνεται στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο, γιατί έχουμε τα τελευταία χρόνια αλματώδη ανάπτυξη της τεχνολογίας. Έχουμε τεράστια άνοδο της παραγωγικότητας που μιλάνε ότι από το 60 και μετά έχει πάει 30 φορές πάνω η παραγωγικότητα της εργασίας, κάτι που δεν το αναφέρουν συχνά. Έχουμε υπερπαραγωγή προϊόντων. Λένε ότι για ένα αυτοκίνητο νέας τεχνολογίας χρειάζεται 1 ή 2 εργατοώρες για ένα αυτοκίνητο. Παράλληλα, επειδή αυτό ακριβώς η άνοδος της τεχνολογίας έφερε γενίκευση των ελαστικών μορφών απασχόλησης, μείωση του εισοδήματος των εργαζομένων, παράλληλα δημιούργησε και το πρόβλημα της μείωσης της κατανάλωσης. Αυτός ο αδυσόπιτος ανταγωνισμός μεταξύ των επιχειρήσεων έφερε αλυσιδωτά κλείσιμο μικρομεσαίων επιχειρήσεων, χάσιμο και άλλων θέσεων εργασίας και φυσικά τώρα όσον αφορά τη χώρα μας αυτά οξύνονται και με την εφαρμογή του μνημονίου, το οποίο βάζει τα φόπλακα στα όνειρα των ανέργων για δουλειά, αλλά ακόμα και στους εργαζόμενους που θα βρεθούν άνεργοι και σύμφωνα με τις εκτιμήσεις τις δικές τους μπορεί να διπλασιαστεί και όλα σε ενεργεία. Η πρότασή μας για αυτό το ζήτημα αφορά να πιάσουν την αλυσίδα ανάποδα, δραστική μείωση του χρόνου εργασίας, μείωση των ορίων συνταξιοδότησης, γενναίες αυξήσεις σε μισθούς και συντάξεις τόσους που να μπορούν να ζουν αξιοπρεπώς οι εργαζόμενοι και οι συνταξιούχοι. Έτσι θα τονωθεί και η αγοραστική δύναμη των εργαζομένων. Πρέπει, όπως είπε και ο συνάδελφος, να αυξηθούν τα επιδόματα ανεργίας για να μπορεί να ζει ο άνεργος. Και φυσικά κατάργηση όλων των ελαστικών μορφών απασχόλησης και πλήρη και σταθερή εργασία για όλους. Φυσικά αυτά δεν μπορούν να γίνουν από το ΠΑΣΟΚ και από τη Νέα Δημοκρατία, οι οποίοι έχουν την ευθύνη για όσα έγιναν εδώ και στην περιοχή μας. Θα πω λίγο πιο κάτω για την περιοχή μας. Αλλά από ένα νέο αναγεννημένο ταξικό εργατικό κίνημα και φυσικά την κοινή δράση της αριστεράς στα προβλήματα που ενώνονται. Όσον αφορά τη Δυτική Μακεδονία, είχαμε αποβιομηχάνηση τα τελευταία 20 χρόνια ΑΕΒΑΛ, ΜΑΒΕ, ΕΛΣΥ και άλλες μικρές επιχειρήσεις. Βεβαίως είμαστε η πρώτη περιφέρεια στην ανεργία, αλλά πρέπει να ξέρετε ότι είμαστε και η πρώτη περιφέρεια στη μαύρη εργασία, η οποία υπολογίζεται στους σταθμούς και στα ορυχεία να είναι πάνω από 50%. Και όταν λέω μαύρη και ανασφάλιστη εργασία, δεν εννοώ μόνο κάποιον που δεν κολλάει ποτέ ένσημο, αλλά και κάποιους που κολλάνε 5 ένσημα, 7 ένσημα, 10 ένσημα. Γι' αυτό έχουν ευθύνες όχι μόνο τα πολιτικά κόμματα που ήταν στην εξουσία, η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ, αλλά και οι τοπικοί άρχοντες εδώ που όχι μόνο γνώριζαν, αλλά πολλές φορές συμμετείχαν και ως εργολάβοι και ως
dealer των εργολάβων, αυτών που πλήρωναν έτσι. Θέλω να πω κάτι για τον συνάδελφο ότι στην... Έχει ολοκληρωθεί ο χρόνος σας, κύριε Πράσο. Αν θέλετε μία λέξη, πολύ σύντομα. Μόνο ένα θα πω, ότι στην μαύρη και ανασφάλιστη εργασία δεν είναι οι λαθρομετανάστες, είναι κυρίως Έλληνες γηγενείς, και αν ξεφεύγει κανένας λαθρομετανάστης, δεν μπορούμε να τα ρίχνουμε όλα στον λαθρομετανάστη. Δουλεύουν στα αρχαία, ξέρουμε 3.000 κόσμους που δουλεύουν δουλεμπόριο και είναι Έλληνες. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πράσο. Είπατε λοιπόν, αναφερθήκατε σε κάποιες δράσεις οι οποίες μπορούν να γίνουν από πλευράς περιφέρειας για την ανάπτυξη της απασχόλησης. Από εκεί και πέρα θα ήθελα να ρωτήσω, και είναι νομίζω ένα μεγάλο ζητούμενο, αν θα υπάρχουν πόροι τελικά για να στηριχθεί από πλευράς περιφέρειας η απασχόληση και να παταχθεί κατ' επέκταση η ανεργία, ή αν τελικά οι πόροι αυτοί θα ανήκουν μόνο στην κεντρική κυβέρνηση, η οποία θα τους διαχειρίζεται για να δημιουργεί κάποια προγράμματα υποστηρικτικά προς την απασχόληση. Κύριε Πράσο, σε σχέση με τους πόρους που θα υπάρχουν ή δεν θα υπάρχουν τελικά στην αιρετή περιφέρεια για την ενίσχυση της απασχόλησης. Όσον αφορά τους πόρους, νομίζω ότι είπε και ένας συνομιλητής μου ότι θα είναι μειωμένοι, αυτό το λέει και το μνημόνιο, και να μην το λέγει, το γνωρίζει ο κάθε άνθρωπος ότι στα πάντα είναι μειωμένα, στις δημόσιες δαπάνες. Άρα, επομένως, ο καλλικρατικός Δήμος και η καλλικρατική περιφέρεια θα έρθει να γίνει ένας άλλος φορομπηκτικός μηχανισμός για να μπορέσει να καλύψει τις αρμοδιότητες επιπλέον που θα τις δώσει το κεντρικό κράτος. Θέλω να πω δύο λόγια για τους λαθρομετανάστες, επειδή είναι ένα ζήτημα που μας αγγίζει και εμάς. Είναι μια πολιτική λαϊκίστικη, ρατσιστική του λαός, για όλα αυτά είναι οι μετανάστες, το οποίο δεν ακούσαν ποτέ τον Καραζαφέρη και τους λοιπούς να πούνε ότι η Ελλάδα βρίσκεται σήμερα από το Αφγανιστάν μέχρι τη Σομαλία και σε άλλα 11 μέρη του πλανήτη, ακάλεστη φυσικά από το λαό εκεί πέρα, και όταν έρχεται ο Αφγανός εδώ πέρα, γιατί εμείς οι ίδιοι τον κυνηγάμε από τη χώρα του, τότε αυτό μας πειράζει. Και χώρια ότι δαπανούμε και σε περίοδο κρίσης ένα σκασμό λεφτά για να συντηρούμε 11 στρατούς στο εξωτερικό. Κλείνουμε αυτό το ζήτημα. Νομίζω ότι δεν είναι μόνο θέμα πόρων το ζήτημα της εργασίας και της ανεργίας. Υπάρχουν λύσεις και προτάσεις. Καταρχήν, όπως είπε και ο συνάδελφος δίπλα, ότι επίκεντρο είναι η ενέργεια, η ΔΕΗ και το περιβάλλον, η αποκατάσταση του περιβάλλοντος πλέον. Νομίζω ότι πρέπει να γίνει όλος αυτός ο κόσμος που σήμερα τον θεωρούμε στη μαύρη εργασία, αλλά καλύπτει οργανικές θέσεις, είτε είναι σε εργολάβους, δουλεμπόροι αυτό είναι, καλύπτει οργανικές θέσεις, ενοικιαζόμενος στην ουσία στη ΔΕΗ από έναν εργολάβο. Όλοι αυτοί να πάνε ως μόνιμο προσωπικό στη ΔΕΗ. Υπολογίζουμε ότι είναι 5.000 αυτά τα άτομα που καλύπτουν σήμερα 8 μήνα, δίμηνα και οι εργαζόμενοι σε εργολάβους, να δουλέψουν με αξιοπρεπείς μισθούς και οι ίδιοι αυτοί θα φέρουν και ανάπτυξη στην περιοχή. Επίσης, για να γίνει η εφαρμογή απλά της νομοθεσίας, που πιθανά μην το ξέρουν πολλοί, ούτε και οι συνομιλητές μου, ότι στα ορυχεία της ΔΕΗ δουλεύουν 63 ώρες επί 7 ημέρες, 7 ημέρες επί 9 ώρες, 63 ώρες εβδομαδιαίως, και γι' αυτό βλέπουν και κάποιους φουσκωμένους λογαριασμούς. Και γιατί στα ορυχεία έχει 4 βάρδιες, ενώ όλη η ΔΕΗ χρησιμοποιεί παντού 5 βάρδιες. 5 βάρδιες στους ΑΕΣ, 5 στη διανομή, 5 στα υδροηλεκτρικά, εκεί 4. Και ο χρόνος δεν καλύπτεται. Άρα, απλά εφαρμογή της εργατικής νομοθεσίας, η οποία καλύπτεται όλα αυτά τα χρόνια και από τα συνδικάτα της ΔΕΗ. Αυτό φέρνει 600 θέσεις με εφαρμογή απλά της εργατικής νομοθεσίας. Οι μετεγκαταστάσεις των οικισμών που πρέπει να γίνουν, όχι μόνο Ποντοκόμη, Μαυροπηγιά, αλλά και η Ακρινή, να μην το ξεχνάμε, και το υποσχέθηκε και ο σημερινός Πρωθυπουργός, αυτό θα φέρει και άνθηση στην οικοδομική δραστηριότητα, η οποία τοποθετείται σε μείωση 50 μέχρι και 70% στην περιοχή μας. Η αντικατάσταση των παλιών μονάδων, εδώ θέλω να πω δεν υπάρχουν μονάδες αντιρρυπαντικής τεχνολογίας, είναι ένας μύθος γι' αυτό. Υπάρχουν μονάδες που ρηπαίνουν λιγότερο, μάλλον έτσι θα το λέμε. Διότι η αντιρρύπανση σημαίνει ότι θα διώξει την άλλη ρύπανση. Διότι και διοξείδιο του άνθρακα. Ολοκληρώστε όμως, κύριε Πράσο, γιατί ολοκληρώθηκε και ο χρόνος σας. Και διοξείδιο του άνθρακα λοιπόν βγάζουν αυτές οι μονάδες και τέφρα θα βγάζουν και ορυχεία θα χρησιμοποιούν, αλλά θα είναι σίγουρα, θα καίνουν λιγότερο λιγνίτη και θα ρηπαίνουν λιγότερο το περιβάλλον.